Καλώς ήρθατε στο podcast Ανθρώπων Σχέσεις. Γεια σας, είμαι ο Ιωάννης Σιδηρόπουλος και σας καλωσορίζω στο podcast Ανθρώπων Σχέσεις. Εδώ εξερευνούμε την ψυχολογία των σχέσεων, τις προκλήσεις της σύγχρονης ζωής και τον τρόπο να συνδεθούμε ουσιαστικά με τον εαυτό μας και τους άλλους με αφορμή την ποίηση. Γεια σας, είμαι ο Ιωάννης Σιδηρόπουλος και αυτό είναι το 14ο Ανθρώπων Σχέσεις. Σήμερα θα μιλήσουμε για κάτι δύσκολο, για κάτι που πολλές φορές μένει πίσω από κλειστές πόρτες, καλυμμένο με σιωπή και ενοχές. Θα μιλήσουμε για την κακοποίηση στις σχέσεις. Όχι μόνο τη σωματική, αυτή που αφήνει εμφανή σημάδια, αλλά και εκείνη που δεν φαίνεται, τη λεκτική, την ψυχολογική, την οικονομική. Εκείνη που σε κάνει να αμφισβητείς την πραγματικότητά σου, να φοβάσαι, να νιώθεις ότι κάτι δεν πάει καλά, αλλά δεν μπορείς να το ονομάσεις. Αυτό το επεισόδιο δεν είναι απλώς μια συζήτηση, είναι μια πρόσκληση για κατανόηση, αφύπνιση και, για όσους το χρειάζονται, μια υπενθύμηση ότι υπάρχει τρόπος να φύγεις, να μιλήσεις, να θεραπευτείς. Αν κάποιος ή κάποια από εσάς έχει βιώσει ή βιώνει κακοποίηση, αυτό το επεισόδιο μπορεί να είναι επώδυνο. Γι' αυτό σας προτείνω να το ακούσετε με φροντίδα. Όχι για να πληγωθείτε, αλλά για να αναγνωρίσετε και να ονοματίσετε αυτό που ίσως δεν τολμήσατε ως τώρα. Εδώ δεν υπάρχουν ντροπές. Υπάρχει μόνο φως, αλήθεια και η ελπίδα μιας καλύτερης ζωής. Πάμε να μιλήσουμε για τις σχέσεις που πονάνε και για τη δύναμη που χρειάζεται για να πεις «φτάνει». Τι είναι η κακοποίηση στις σχέσεις? Κακοποίηση δεν είναι μόνο όταν κάποιος σε χτυπάει. Είναι και όταν σου μαθαίνει να φοβάσαι τη φωνή του, να ελέγχεις κάθε σου λέξη, κάθε σου ανάσα, κάθε σου βλέμμα, για να μην παρεξηγηθεί. Στις σχέσεις η κακοποίηση μπορεί να είναι ύπουλη. Ξεκινάει γλυκά με τη φράση «σε θέλω μόνο για μένα» ή «δεν χρειάζεσαι άλλους, εγώ είμαι αρκετός, είμαι αρκετή» και σιγά σιγά σε απομονώνει, σε μικραίνει, σε πονάει. Πάμε να δούμε τις μορφές κακοποίησης με μερικά παραδείγματα καθημερινών σχέσεων. Πρώτον, ψυχολογική κακοποίηση. Ίσως η πιο διαβρωτική μορφή. Δεν αφήνει μόλοπες, αλλά χτίζει ένα αόρατο κλουβί γύρω σου. Για παράδειγμα, καταστρέφεις ό,τι κάνεις, είσαι άχρηστος, άχρηστη. Ή, χωρίς εμένα, ποιος θα σε αγαπήσει? Δεύτερον, λεκτική κακοποίηση. Επίμονες προσβολές, ηρωνίες, βρισιές, εξευτελισμός μπροστά σε άλλους. Για παράδειγμα, μην είσαι τόσο ευαίσθητος, ευαίσθητη. Αυτό που είπες είναι ηλίθιο, πάλι κάνεις λάθος. Τρίτον, σωματική κακοποίηση. Εδώ δεν χρειάζεται περιγραφή. Την αναγνωρίζουμε πολύ εύκολα. Το τραγικό είναι ότι την κανονικοποιούμε πολλές φορές. Για παράδειγμα, σφαλιάρες, σπροξήματα, τραβήγματα, εγκλεισμός. Τέταρτον, σεξουαλική κακοποίηση μέσα στη σχέση. Δεν έχει να κάνει μόνο με βία. Έχει να κάνει με έλλειψη συνένεσης. Όταν το όχι δεν ακούγεται, όταν φοβάσαι να αρνηθείς. Πέμπτον, οικονομική κακοποίηση. Έλεγχος χρημάτων, στέρηση πόρων, απαγόρευση εργασίας. Για παράδειγμα, δεν χρειάζεται να δουλεύεις, εγώ θα σε συντηρώ και μετά επέλχεται ο έλεγχος. Ή επίσης, τι τα θέλεις τα χρήματα, πού θα πας, τι θα τα κάνεις. Και τέλος, έκτον, κοινωνική κακοποίηση, απομόνωση. Σε αποκόβει από φίλους, συγγενείς, ακόμη και συναδέλφους.
Για παράδειγμα, οι φίλοι σου σε επηρεάζουν αρνητικά. Μείνε μαζί μου. Δεν τους χρειάζεσαι. Ο Παγκόσμιος Οργανισμός Υγείας το 2021 υπέδειξε πως 1 στις 3 γυναίκες παγκοσμίως έχει υποστεί σωματική σεξουαλική κακοποίηση από σύντροφο. Επίσης, η Ελληνική Στατιστική Υπηρεσία, η Ελστάτ, το 2023 λέει πως στην Ελλάδα πάνω από το 60% των γυναικών που βιώνουν ενδοοικογενειακή βία δεν το καταγγέλουν ποτέ. Επίσης, το UN Women των Ηνωμένων Εθνών μας λέει πως η κακοποίηση συμβαίνει συνήθως σε προσωπικές σχέσεις, όχι από αγνώστους. Ποιες είναι οι σχέσεις όπου αναπαράγεται η κακοποίηση? Η κακοποίηση δεν υπάρχει μόνο στις ερωτικές σχέσεις. Υπάρχει ακόμη σε οικογενειακές σχέσεις, γονείς και παιδιά, σε φιλικές σχέσεις που στηρίζονται στην εξουσία, ακόμη στην εργασία, όπως λέμε bossing, που είναι η λέξη που προέρχεται από τη λέξη boss, το αφεντικό. Και τέλος, στην κοινωνία, μέσω πατριαρχικών δομών, προκαταλήψεων, ανισοτήτων. Πολλοί άνθρωποι που κακοποιούνται σήμερα έχουν τραύματα από την παιδική τους ηλικία. Εκεί μάθανε ότι η αγάπη πονάει και έτσι όταν κάτι πονάει στην ενήλικη ζωή νομίζουμε ότι είναι φυσιολογικό. Ο στόχος αυτής της ενότητας λοιπόν είναι πως πρέπει να ονομάσουμε, να αναγνωρίσουμε και να αφαιρέσουμε το πέπλο της ενοχής και της σιωπής. Γιατί όταν κάτι ονομάζεται μπορεί να αντιμετωπιστεί. Στην επόμενη ενότητα εστιάζουμε στις ενδείξεις ή ως γνωστόν red flags, ελληνιστή οι κόκκινες σημαίες, τα σημάδια δηλαδή, και πώς τα αναγνωρίζουμε. Καμία κακοποιητική σχέση δεν ξεκινάει έτσι. Ξεκινάει με αγάπη, με ενδιαφέρον, με τη φράση «κανείς δεν σε αγάπησε όπως εγώ». Αλλά πολύ σύντομα αυτή η αγάπη γίνεται έλεγχος, καχυποψία, φόβος. Τι είναι λοιπόν τα red flags? Είναι τα σημάδια, τα μικρά ή μεγάλα σημάδια κινδύνου που εμφανίζονται συχνά στην αρχή μιας σχέσης, αλλά τα προσπερνάμε, τα εξηγούμε, τα συγχωρούμε, ώσπου δεν μπορούμε να φύγουμε εύκολα. Πάμε να εστιάσουμε σε μερικές συμπεριφορές και σημάδια κακοποίησης. Έλεγχος που παρουσιάζεται ως αγάπη. Με ποιους ήσουν? Μου λείπει συνέχεια, μη βγαίνεις χωρίς εμένα. Ή ακόμη ο σύντροφος ή σύντροφος ζητάει πρόσβαση σε κινητό, κωδικούς, social media κτλ. Επίσης, ψυχολογικός εκφοβισμός. Αν φύγεις θα καταστραφώ. Θέλει να νιώθεις υπεύθυνος, υπεύθυνη για την ευτυχία του, σε πιέζει να μείνεις από ενοχή, όχι από αγάπη. Παρακάτω έχουμε τις προσβολές, αλλά με χιούμορ. Έλα μωρέ, ένα αστείο έκανα. Επίσης, γελιοποίηση μπροστά σε άλλους. Ακόμη κριτική στην εμφάνιση και στις επιλογές σου. Στη συνέχεια έχουμε τις έκρηξεις θυμού χωρίς συνέπεια. Φωνάζει, σπάει πράγματα σε απειλή και μετά ζητάει συγγνώμη. Επίσης, απομόνωση από κοινωνικό κύκλο. Δεν σου κάνουν καλό οι φίλοι σου, οι δικοί σου δεν με συμπαθούν, πάψε να τους βλέπεις. Τέλος, εναλλαγή τρυφερότητας και σκληρότητας. Μία μέρα είναι ο ιδανικός άνθρωπος, την άλλη μέρα σε ακυρώνει. Αυτό σε μπερδεύει και δημιουργεί συναισθηματικό χάος. Ποια είναι λοιπόν τα συναισθήματα που βιώνει ένα θύμα? Αρχικά, σύγχυση. Δεν ξέρεις πώς νιώθεις, νομίζεις ότι φταίς. Στη συνέχεια, μοναξιά. Έχεις αποκοπεί από όλους, δεν έχεις που να μιλήσεις. Και μετά, ενοχή. Νομίζεις ότι είσαι υπερβολικός, υπερβολική, αχάριστος, αχάριστη. Και τέλος, φόβος. Δεν ξέρεις πώς αντιδράσει στο παραμικρό. Ποιος είναι λοιπόν ο κύκλος της κακοποίησης? Σύμφωνα με τον Lenore Walker, το 1979. Ένα μοτίβο που επαναλαμβάνεται είναι το εξής. Πρώτον, έχουμε την ένταση. Φωνές, εκνευρισμός, καχυποψία. Δεύτερον, έρχεται ένα επεισόδιο κακοποίησης. Σωματική ή ψυχική επίθεση. Τρίτον, η μετάνοια. Συγγνώμες, υποσχέσεις, δώρα κτλ. Τέταρτον, η ηρεμία. Όλα φαίνονται καλά και αρχίζεις ξανά να ελπίζεις. Και πέμπτον, η ένταση επιστρέφει και ξαναρχίζει ο κύκλος της κακοποίησης. Έτσι λοιπόν,
εγκλωβίζεσαι, με ψευδαίσθηση αλλαγής. Ποιος ήταν λοιπόν ο στόχος αυτής της ενότητας? Να αναγνωρίσουμε έγκαιρα τα σημάδια, όχι μόνο για τον εαυτό μας, αλλά και για όσους αγαπάμε. Τα red flags είναι καμπανάκια και όταν τα ακούμε, οφείλουμε να τα σεβόμαστε, όχι να τα εξηγήσουμε. Γιατί όμως, ενώ μπορεί να αντιληφθούμε τα καμπανάκια ή να έχουμε τα σημάδια, μένουμε? Πόσες φορές έχεις ακούσει ίσως και πει τη φράση «αφού είναι έτσι, γιατί δεν φεύγει?» Η πραγματική ερώτηση όμως δεν είναι γιατί δεν φεύγει, αλλά τι τόνι την κρατάει και μένει. Οι ψυχολογικοί λόγοι. Πρώτον, χαμηλή αυτοεκτίμηση. Η συνεχής υπονόμευση έχει ως αποτέλεσμα ίσως δεν αξίζω κάτι καλύτερο ή μπορεί και να φταίω εγώ. Όταν κάποιος ή κάποια ακούει κάθε μέρα πως είναι τίποτα, αρχίζει να το πιστεύει. Δεύτερον, συναισθηματικός εθισμός. Ο εγκέφαλος εθίζεται στις εναλλαγές τρυφερότητας και πόνου. Είναι συναισθηματικά roller coaster και αυτό παράγει αδρεναλίνη, ντοπαμίνη και εξάρτηση. Τρίτον, τραύματα παιδικής ηλικίας. Πολλοί άνθρωποι που μένουν σε τοξικές ή βίαιες σχέσεις έχουν ζήσει κακοποίηση ή απόρριψη ως παιδιά. Η κακοποίηση μοιάζει οικία, ακόμη και αν πονάει. Μετά τους ψυχολογικούς λόγους, λοιπόν, πρέπει να δούμε μερικούς κοινωνικούς και πρακτικούς λόγους. Πρώτον, οικονομική εξάρτηση. Δεν υπάρχει άλλο εισόδημα, δεν υπάρχει στήριξη από οικογένεια ή φίλους και έρχεται ο φόβος για το πώς θα επιβιώσω μόνος μου ή μόνη μου. Δεύτερον, τα παιδιά. Φόβος ότι θα μεγαλώσουν χωρίς οικογένεια, απειλές από τον κακοποιητή. Θα σου πάρω τα παιδιά, θα στρέψω τα παιδιά εναντίον σου κτλ. Τρίτον, κοινωνικός στιγματισμός. Τι θα πει ο κόσμος? Ντροπή, ειδικά σε μικρές κοινωνίες. Και επίσης, θρησκευτικά και παραδοσιακά περιβάλλοντα, η πίεση του να κρατηθεί ο γάμος. Και τέταρτον, η ελπίδα. Η ελπίδα πως ο κακοποιητής θα αλλάξει. Μα δεν ήταν πάντα έτσι. Πονάει και ο ίδιος, η ίδια. Το ξέρω. Αυτή είναι ίσως η πιο ύπουλη παγίδα. Ο άνθρωπος που κακοποιεί ξέρει πώς να κρατά την ελπίδα ζωντανή. Με λόγια, με δάκρυα, με υποσχέσεις και έτσι σε καταφέρει να μείνεις. Μία σκληρή αλήθεια λοιπόν είναι πως δεν μένει κάποιος ή κάποια επειδή το θέλει. Πολλές φορές μένει επειδή αισθάνεται ότι δεν έχει άλλη επιλογή. Και ο στόχος αυτής της ενότητας είναι να δείξουμε κατανόηση αντί για κριτική. Αντί να λέμε γιατί δεν φεύγεις, ας πούμε είμαι εδώ όταν και αν θελήσεις να φύγεις. Δεν είσαι μόνος σου, δεν είσαι μόνη σου. Και όταν έρθει αυτή η στιγμή, πώς φεύγουμε? Και πολύ σημαντικό, πώς θεραπευόμαστε? Το να φύγεις από μια κακοποιητική σχέση δεν είναι απόφαση στιγμής. Δεν είναι παίρνω τα πράγματά μου και φεύγω. Είναι μια διαδρομή. Συχνά μακρά, πονεμένη, αλλά μπορεί να είναι και η αρχή μιας άλλης ζωής, καινούριας, πιο φωτεινής. Φεύγοντας λοιπόν από την κακοποίηση. Βήμα πρώτο, η αναγνώριση. Η στιγμή που λες αυτό που ζω δεν είναι αγάπη, είναι φόβος. Είναι η πιο δύσκολη στιγμή. Συχνά έρχεται μετά από χρόνια ενοχής και αμφιβολίας. Βήμα δεύτερο, το σχέδιο απόδρασης. Πού θα πας? Ποιον μπορείς να εμπιστευτείς, πώς μπορείς να μαζέψεις μερικά χρήματα. Πολύ σημαντικό tip εδώ πέρα είναι ότι υπάρχουν πάρα πολλοί φορείς όπως η Ιδιωτήμα ή η γραμμή SOS 15900 που μπορούν να σε βοηθήσουν να σχεδιάσεις ένα ασφαλές πλάνο αποχώρησης. Βήμα τρίτο. Ζήτα βοήθεια. Μίλα σε έναν άνθρωπο. Έναν. Αυτό αρκεί για αρχή. Επικοινώνησε με φορείς, όπως είπαμε πριν, τη γραμμή SOS που είναι 24ωρη και καθημερινή στο 15900. Επίσης υπάρχουν κέντρα συμβουλευτικής του εκάστοτε δήμου και επίσης πολλές ΜΚΟ όπως η Ιδιώτημα, η Κλίμακα ή η Win Ελλάς. Και μετά την απόδραση πρέπει να έρθει η θεραπεία. Το ότι έφυγες δεν σημαίνει πως όλα τελείωσαν. Η κακοποίηση αφήνει μέσα σου σκιές, φόβους και τραύματα. Πρώτον, η επανασύνδεση με τον εαυτό.
ξαναμαθαίνεις τι σου αρέσει, ξανανιώθεις ότι έχεις φωνή, ξαναβρίσκεις τη δική σου ταυτότητα, έξω από τον έλεγχο. Μετά, η ψυχολογική στήριξη. Η θεραπεία δεν είναι πολυτέλεια, είναι φροντίδα. Υπάρχουν δωρεάν δομές, ομάδες υποστήριξης και κρατικές υπηρεσίες. Η τραυματική προσκόλληση θέλει χρόνο να λυθεί. Φυσικά και δεν είναι απλή και εύκολη η ψυχολογική υποστήριξη και κυρίως σε οικονομικές δυσχέρειες. Όμως, όπως προείπαμε, μπορεί να μην είναι μεγάλες, αλλά μικρές, όμως υπάρχουν δωρεάν δομές, υπάρχουν ομάδες υποστήριξης και υπάρχουν κρατικές υπηρεσίες που είναι εκεί έξω, σε περιμένουν να μιλήσεις και να σε βοηθήσουν. Και τέλος, ανάπτυξη νέων σχέσεων εμπιστοσύνης. Μετά την κακοποίηση, φοβάσαι να ανοιχτείς. Αλλά υπάρχει αγάπη χωρίς φόβο. Υπάρχουν σχέσεις που χτίζονται με αλήθεια και σεβασμό. Η θεραπεία λοιπόν δεν είναι μια ευθεία γραμμή. Μπορεί να ξαναγυρίσεις, πολλοί το κάνουν, δεν είναι όμως αποτυχία. Μπορεί να πάρει χρόνια, δεν είναι ποτέ αργά. Μπορεί να ξαναπονέσεις, δεν σημαίνει ότι δεν θεραπεύεσαι. Ο στόχος λοιπόν αυτής της ενότητας είναι πως πρέπει να δώσουμε πίστη. Να πούμε σε κάθε ακροατή και ακροάτρια πως δεν είσαι μόνος, δεν είσαι μόνη. Δεν είσαι τρελός, δεν είσαι τρελή. Δεν είσαι υπερβολικός, δεν είσαι υπερβολική. Είσαι άνθρωπος και αξίζεις ασφάλεια, φροντίδα και αγάπη. Και τώρα θα περάσουμε στην ποιητική μας ενότητα. Σε αυτό το επεισόδιο, το ποίημα είσαι εσύ. Το ποίημα είναι κάθε άνθρωπος, κάθε ιστορία, κάθε εμπειρία, κάθε μορφή ζωής που κουβαλά μέσα της μία πληγή ή μία νίκη. Το ποίημα δεν είναι πάντα σκοτεινό. Μπορεί να είναι χαρούμενο, αισιόδοξο, γεμάτο αγάπη. Γιατί πολλές φορές έτσι έρχεται η κακοποίηση. Με τη μορφή του φωτός έρχεται το σκοτάδι. Ίσως έχουν γραφτεί ποίηματα που αγγίζουν αυτό το θέμα. Αλλά το θέμα εδώ δεν είναι να το βάλουμε σε λέξεις. Είναι να το φανταστούμε στη μορφή που έχει πάρει στη δική μας ζωή. Μικρή ή μεγάλη, σιωπηλή ή φανερή, βίαιη ή ύπουλη, φθαρμένη ή ακόμα ανοιχτή. Αν εσύ που ακούς δεν έχεις βιώσει καμία μορφή κακοποίησης, τότε αυτό κι αν είναι ένα φωτεινό ποίημα, και φρόντισε να το μοιραστείς, να φωτίσεις τους γύρω σου, τους δίπλα σου, τους απέναντί σου. Και εσύ που έχεις βιώσει την κακοποίηση, που νίκησες ή ακόμα την πολεμάς, είσαι ένα ακόμη ποίημα και αυτό πρέπει να το μοιραστείς για να διαδοθεί με βροντί και να σπάσει τα δεσμά της σιωπής και της κακοποίησης. Κλείνοντας λοιπόν, αυτό το επεισόδιο ίσως και να σε ταρακούνησε, ίσως σε λύτρωσε, ίσως έκανε να θυμηθείς, ίσως να νιώθεις ακόμα μπερδεμένη. Όλα αυτά είναι απολύτως φυσιολογικά. Αν κάτι από όσα ακούστηκαν σε έκανε να σκεφτείς, αυτό το ζω κι εγώ ή αυτό το ζει κάποιος που αγαπώ, τότε αυτό το επεισόδιο έχει έναν λόγο ύπαρξης. Υπάρχουν πολλές ιστορίες εκεί έξω που είτε τις έχεις ακούσει, είτε τις έχουν μοιραστεί, είτε τις έχεις βιώσει. Η κακοποίηση είναι αληθινή, έχει πολλές μορφές και δεν είναι πάντα σκοτεινή. Είναι φωτεινή και υπάρχουν πάρα πολύ χρήσιμοι πόροι στους οποίους μπορείς να απευθυνθείς, όπως η γραμμή SOS 15900 που είναι δωρεάν και ανώνυμα 24 ώρες το 24ωρο, η ΜΚΟ Διοτήμα, diotema.org.gr
κέντρα συμβουλευτικής των Δήμων ανά κάθε πόλη, χώροι φιλοξενίας για γυναίκες και παιδιά, ομάδες υποστήριξης ψυχικής υγείας. Αν δεν ξέρεις από πού να ξεκινήσεις, μπορείς να μιλήσεις σε κάποιον, ακόμη και σε μένα, και θα προσπαθήσω να σε κατευθύνω όσο καλύτερα μπορώ. Και όπως κλείνουμε κάθε φορά το επεισόδιό μας, θα αφήσω κάποια ερωτήματα για εσάς. Έχεις ποτέ συγκαλύψει ένα καμπανάκι σε σχέση γιατί φοβήθηκες τη μοναξιά? Έχεις κάποιον ή κάποια φίλο ή φίλη σου που απομακρύνθηκε και ένιωσες ότι κάτι δεν πάει καλά? Και τέλος, πώς θα ορίσεις ασφαλή, υγιή αγάπη στη ζωή σου από εδώ και πέρα? Μοιράσου τις σκέψεις σου, μιας και οι φωνές ενώνουν και θεραπεύουν. Σήμερα λοιπόν μιλήσαμε για το τι είναι κακοποίηση στις σχέσεις και ποιες είναι οι μορφές της. Πώς αναγνωρίζουμε τα red flags. Τους λόγους που κάποιος μένει όχι από αδυναμία αλλά από ανάγκη. Επίσης, την αργή αλλά γενναία διαδικασία φυγής και θεραπείας. Και τέλος την ποίηση, ως καθρέφτη του εσωτερικού τραύματος και ως πιθανή παρηγοριά. Κλείνοντας λοιπόν, η αγάπη δεν είναι έλεγχος. Η αγάπη δεν είναι φόβος. Η αγάπη δεν είναι κακοποίηση. Αν σε κάνει να κλαις περισσότερο από όσο γελάς, δεν είναι αγάπη. Αν σε κάνει να φοβάσαι να είσαι ο εαυτός σου, δεν είναι αγάπη. Η αληθινή αγάπη είναι ένα σπίτι, όχι μια φυλακή. Είμαι ο Ιωάννης Σιδηρόπουλος και αυτό ήταν το 14ο επεισόδιο του Ανθρώπων Σχέσεις. Ραντεβού στο επόμενο επεισόδιο. Μέχρι τότε όμως, να φροντίζετε τον εαυτό σας όπως θα φροντίζατε εκείνον που αγαπάτε περισσότερο στον κόσμο. Γεια χαρά.